Το κτίριο επί της οδού Κούρα στην Πλάκα, μερικά μέτρα από την πύλη του Αδριανού, στεγάζει το ΑΡΚ, έναν ανεξάρτητο μη κερδοσκοπικό χώρο τέχνης. Στο ίδιο σημείο υπήρχε ένα μη διατηρηταίο κτίριο βιοτεχνίας. Από το παλαιό κτίριο διατηρήθηκε και επανακαταστάθηκε στο ίδιο σημείο το σφυρίλατο μεταλλικό κυκλίδωμα του μικρού εξώστη που βρίσκεται στον πρώτο όροφο, το οποίο αποτέλεσε αφετηρία σύνθεσης των στοιχείων της νέας πρόσωψης. Στο ισόγειο υπάρχει εκθεσιακός χώρος διπλού ύψους και μικρός χώρος πολιτηρίου με πρόσβαση στην πίσω αυλή. Στον πρώτο όροφο βρίσκεται ο χώρος σεμιναρίων με την ανοιχτή στο κοινό βιβλιοθήκη, βεσέ κοινού και χώρος γραφείου. Στον δεύτερο όροφο βρίσκεται ο χώρος διαμονής και εργαστηρίου και η βεράντα με θέα προς το βράχο της Ακρόπολης. Η συμμετρική κύρια όψη μήκους 22 μέτρων χαρακτηρίζεται από την τετράφυλλη μεταλλική εξώθυρα, η οποία βρίσκεται σε εσοχή επενδυμένη με μάρμαρο, χαρακτηριστικό που συναντάται σε κτίρια του μοντέρνου κινήματος. Εισερχόμενοι από την κύρια είσοδο, βρισκόμαστε στο χώρο υποδοχής που μας οδηγεί στον εκθεσιακό χώρο, στο κλιμακοστάσιο και στον χώρο πολιτηρίου. Ο εκθεσιακός χώρος είναι διπλού ύψους και προσφέρει οπτικές φυγές στον πρώτο όροφο μέσω σταθερών ιαλοστασίων. Οι τοίχοι είναι λευκοί και διακόπτονται μόνο από τα ανοίγματα, ώστε να υπάρχουν ελεύθερες κάθετες επιφάνειες για την τοποθέτηση εικαστικών έργων. Χάρη στο διπλό ύψος υπάρχει δυνατότητα έκθεσης έργων μεγάλων διαστάσεων με ελεύθερη τοποθέτηση στο χώρο ή σε ανάρτηση. Όλο το δάπεδο είναι λευκό μοσαϊκό. Σε όλα τα ανοίγματα τοποθετήθηκαν μεταλλικά μαύρα κουφώματα με κάθετα και οριζόντια καΐτια ειδικής σχεδίασης, σχηματίζοντας ένα επαναλαμβανόμενο λιτό γεωμετρικό μοτίβο. Η λιτότερη πίσω όψη είναι σύγχρονη και εναρμονισμένη με τη λειτουργία του κτηρίου. Μεγάλα κατακόρυφα ανοίγματα με μεταλλικά μαύρα κουφώματα διατρέχουν όλο το ύψος. Η αυλή έχει βιομηχανικό δάπεδο στο οποίο υπάρχουν μικρές φυτεμένες οπές. Ο χτιστός καναπές είναι επενδυμένος με κόστουμ και κεραμικά πλακάκια από τον εικαστικό Ανδρέα Μελά. Οι δράσεις του ΑΡΚ μεταφέρονται στον εξωτερικό του χώρο, ο οποίος ορίζεται από τον ίδιο και τα γειτονικά του κτίρια. Σε όλες τις ελεύθερες όψεις προβλέφθηκαν μεγάλα ανοίγματα, ώστε το φυσικό φως να εισέρχεται σε όλους τους χώρους παρά το στενό πλάτος του δρόμου και τον περιορισμένο χώρο της πίσω αυλής. Στο χώρο των ελκυστήρια υπάρχουν λευκά και μαύρα μαρμάρινα πλακίδια σε γεωμετρικό μοτίβο. Ο κατακόρυφος όγκος στον ελκυστήρα έχει επενδυθεί με ξύλινη επιφάνεια ποδρή, η οποία διατρέχεται από μεταλλικά προφίλ διατομής π, δημιουργώντας ξανά ένα ορθογωνικό μοτίβο. Η
Η κλίμακα έχει επενδυθεί με μαύρο μάρμαρο, το οποίο ορίζει και το μεταβατικό χώρο μεταξύ κλιμακοστασίου και υπόλοιπων δωματίων στον πρώτο και δεύτερο όροφο. Ο πρώτος όροφος φιλοξενεί τη βιβλιοθήκη του ΑΡΚ, σε χώρο που είναι ανοιχτό στο κοινό. Ακόμα διαφοροποιείται συνειδητά από τη λιτότητα του ισογείου, καθώς ακολουθήθηκε μια περισσότερο κλασική προσέγγιση. Το ξύλινο δάπεδο σε σχέδιο ψαροκόκαλου, τα ξύλινα λευκά εσωτερικά μπατσούρια, τα ανοίγματα στην οροφή που προσφέρουν φως από τη βεράντα του δεύτερου ορόφου προσθέτουν στο χώρο τόνους οικειότητας. Η ξύλινη βιβλιοθήκη καθώς και όλες οι εσωτερικές πόρτες είναι ειδικής κατασκευής. Τα σταθερά ιαλοστάσια δίνουν τη δυνατότητα θέασης προς το ισόγειο. Επιχειρώντας τη διατήρηση του παρελθόντος της αθηναϊκής αρχιτεκτονικής και ταυτόχρονα την προβολή του σε σύγχρονη πραγματικότητα, στο κτίριο συναντώνται νεοκλασικά και art deco στοιχεία. Εξωτερικά, η τύχη είναι σε μπέζ απόχρωση, ενώ στο εσωτερικό γίνεται εκτεταμένη χρήση διαχρονικών υλικών όπως μάρμαρο, μοσαϊκό και ξύλο. Βασικοί στόχοι υπήρξαν η συνεχής επικοινωνία του εσωτερικού με το φυσικό και ανθρωπογενές περιβάλλον της συνοικίας της πλάκας σε κάθετο και οριζόντιο ορίζοντα και ταυτόχρονη απρόσκοπτη επικοινωνία των εσωτερικών χώρων μεταξύ τους. Κάθετα παράθυρα και παράλληλα ανοίγματα σε όλο το ύψος του κτηρίου δημιουργούν ένα συνεχή διάλογο και οπτικές φυγές των επιμέρους χώρων και των περιφερειακών κτηρίων. Επικοινωνία, συμβίωση, αφαιρετικότητα, συγκερασμός, διαφορετικότητα. Αυτές είναι οι βασικές έννοιες πίσω από το σχεδιασμό του κτηρίου του ΑΡΚ, που αντανακλούν την πολυδιάστατη λειτουργία του.